Γεια σας, γεια σας. Γεια σας. Γεια σου Γιώργη, γεια σου. Γεια σας. Δεν είναι τίποτα, θα φύγω εδώ τώρα που είναι. Δεν το λέω, ξέρεις. Καλημέρα. Καλημέρα σας, γεια σας. Μιλιάνο. Ρεπόρτερ. Και να πάρω εδώ την κυρία. Καλημέρα σας. Πολύ καλημέρα σας. Κάμερα πάλι. Μάκης. Δήμο μου, πού είσαι Λεβέντη μου? Καλά. Καλά. Πολύ ωραία εκδρομή. Ωραία. Για να πάρω λίγο εδώ και τους ξεχασμένους εδώ κάτω. Πάμε, πάμε Γιάννη. Πάμε. Εγώ δεν πέρατε. Ακούγεσαι Άγγελε, στα λέω, όλα τα μαζεύω. Μην μπαίνετε ρε παιδιά. Ας το φωτογράφο μπήκε. Δεν μας πάρω χαμπάρι. Δεν πας όμως πέρας, να χωρίς καμία γη. Γίνα προς τα δω, να σας βλέπω εγώ. Μπέστε από εκεί παιδιά να σας πάρω λίγο. Έτσι προς εκεί. Πιο πέρα, πιο πέρα, πιο πέρα. Παναγιώτη, γεια το προς τα δω. Παναγιώτη, Γιώργο, Γιώργο. Δύο από εδώ έλα. Άκρη. Μπέρι. Μπέρι. Στη γυναίκα του, στη γέννηση μετά τη σύζυγου. Είμαστε όλοι κομπλέ, λείπει κανένας. Θα πιείτε από λίγο να σας Πάμε, έλα, Κώστας, μετά σύζυγου, Μπάτρας, Χριστακόπουλος, Μητσοχριστάκης δηλαδή, όπως τον ξέρουμε εμείς. Καρίλαος με τα σύζυγου, ας τα φυλάκια. Θα αρχίσουν συλλεύουν και οι υπόλοιποι. Τι αυτό το κάνω, τι. Η Ελευθερία, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνεις? Γεια σας. Είμαστε από τις Κλίμαν. Πανοτζή μας με το Δήμο
Δήμο Ταΐ, Δήμο Μάρο ή Αποστόλου, τι θες τώρα? Όχι Μάρο. Μάρο δεν έχει πατέρας του. Παρασύμιο Πάτρινα, Γιώργο Πάτρινα, Κυρατούλα, Ντάγκλινα κοινώς λεγόμενη, Άνευ Ντάγκλα. κύριος Χριστακόπουλος. Και όλα ένα μαζί θα είναι. Θα καπνίσει κιόλας. Εσείς θα στήσετε και δηλωτή εδώ, για να πάρω εδώ τον Κωστάκη, με τα συζύγω, Χριστόν Τάλλας, Άκυλος ο Βλάχος, μεγάλε. Μόνο καμάρι μισή. Ένα καμαρούι και μισή. Μη μας τον πειράζεις. Φράση και μελεδί μόνο με καινούριο. Εδώ πάρω τη συμπεθέρα την Κατερίνα. Γεια σου συμπεθέρα. Έλα και Βασίλο, να γυλάς, τι ήρθες εδώ? Βεβαίως, για να γυλάς ήρθες. Μπαρμπαβασίλης με τη Βούλα, Βούλα. Τα παιδιά εδώ, όπου εδώ τα παιδιά, για να πάρουμε λίγο τα παιδιά εδώ πέρα. Εσύ ποια είσαι? Ναι. Δημητρούλα. Δημητρούλα μου, γεια σου. Αλέξανδρος. Εσύ ποιος είσαι? Νικολάκης ρε, Νικολάκη. Θα πάρουμε εδώ. Ο αδελφός του Αλέξανδρου σου λέει. Σοφούλα. Εσύ είσαι ο αδελφός του Αλέξανδρου? Νεράκι πίνω προς τον Τάλλος με τον Άγιο. Καλά πέρα πέρα. Ποιο χωριό? Ο δικός μας. Το καθρέφτη, θα το πάρουμε και ένα έτσι πλανάκι. Έτσι ρίξει λίγο χαμογέλα. Θα το πάρω και έξω εμείς πάρω το χαλασμένο το δόντι, Δήλογος. Εδώ. Ναι. Είμαι πάνω, εκδρομή στη Ζαγόρια. Ναι. Έλα, ναι. Άνω και κάτω δίτσα. Τώρα κάποιοι δεν μπορούν να κρυβατήσουν. Καλά, τι κάνεις, άξι. Θα κατέβω πέρα να δούμε τη χαρά μου. Κάτσε να πάρω το κερτάσο εδώ έτσι με το πλάνο πάνω εδώ. Κάτσε εκεί μου ρε, μην γυρνάς. Ωραία, Γιώργο, με φωτογραφίες. Εγώ αυτή τη δουλειά κάνω σήμερα παιδιά, σας παρακαλώ πολύ μην μου τη χαλάτε. Πώς θα καθίσουν εδώ, πώς νόημα Γιάννη, τι ώρα να χωρίσουμε? Μπράβο Γιώργο. Έλα μπρο Βασίλη. Έτσι. Έτσι. Στέρνα. Αυτά ανανεωθήκαν όλα. Έχει βασιλιά.
Άσε το καπέλο μου. Δεν ξέρω εγώ αν είναι η Γιώτα. Έλα, σήκωση. Γεια Σοφία. Γεια σου Γιώργο. Είναι και... Αγία Παρασκευή, Μονοδέντρη. Χαράδρα Βίκου. Έχει στα 800 μέτρα πινακίδα και στα 600. Νίκος, πού είσαι? Έλα παιδί μου. Έλα Γιώργο. Τράβα λίγο εδώ. Κόλλα το λίγο. Έχουμε. Έλα, σπίρουν και τώρα και τα δεν πάμε σκύπους για. Δεν πάμε κήπους. Καταργούν, κόπη ήταν εκεί. Γέφυρα από κοριστάς, λίγο να ρίχνουμε ματίας γέφυρα και να Εσύ τι κάνεις εκεί? Και ας μην κατέβουν και καθόλου διέφερα. κάτι δούμε. Κουταβέλο ρε. Κουταβέλος ήταν στον ημίρο. Τέτοια γεφύρια θα δάμε. Τσάρτασε με την γραφεία. Είναι των κήπων. Και να μην έγινε τεμάτα να πιέσει. Συγκαμένη. Να δούμε και φεύγουμε πάλι. Κήπη. Πώς έχασε νερό? Πέρα τα ποτήρια. Άντζελε. Έλα παιδί μου. Και πίντος. Καλά δεν έχει το πρόβλημα. Όλα πίντος. Άρα το. Πλησίασε μου λίγο να κόψω τον αυτό. Σε πέλογο, Ωραία σιώπα. Φύγε, φύγε Γιώργο. Κάτσε Γιώργο. Γιώργο. Καλά εσύ. Έγινε. Άρχισε εδώ. Η αναβίωση της Τάνης στεγάζει στον χώρο αυτήν την παράδοση. Τα κονάκια αυτά αποτελούν το ναό της δική της ιστορία, του δικού της πολιτισμού. Με την αναβίωσή της Τάνης, οι Σαρακατσαναίοι νιώθουν ότι όχι μόνο διάσαν τα πολιτιστικά του στοιχεία, αλλά ότι νίκησαν τον χρόνο και ελπίζουν ότι η νίκη θα είναι διαρκής. Το μέλλον θα το δείξει. Περίμενε, σιγά σιγά. Πάμε για το στην Ήπειρο, τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία. Δεν πρέπει να υπάρχει σύγχυση των Σαρακατσαναίων με τους Καραγκούνιδες. Κουτσόβλαχος, Καρακατσαναίος που μιλούν τη βλάκικη γλώσσα. Αντίθετα, οι Σαρακατσαναίοι
μιλούν την ελληνική γλώσσα και η διάλεκτό τους έχει πολλά αρχαία στοιχεία. Έχουν την πατριαρχική οικογένεια, τα πάντα εξαρτώνται από τον παππού που το λένε αφέντη. Τώρα θα σε βλέπω εγώ, δεν πρέπει τίποτα τίποτα. Δεν πάρω κάτι ούτε. Κάπου είχε ένα χαρτί που είναι Είμαστε στο Κυφτό, κάπου εδώ είναι και ο Άγγελος ο Βλάχος εδώ κάπου κοντά. Σας άπιασα τώρα, θα ρίξει τίποτα μέσα. Λοιπόν, με το φως ρίχνουν τον αγλέωρα που λέμε. Θα βγάζω ένα βλέπει, θα είναι από πίσω γι' αυτό. Εγώ δεν φέρνομαι πουθενά. Εδώ, έτσι, α! Η Χριστίνα ναι, τρώει, αλλά είναι... Παραβανσίλη, Εγώ τρώω γιατί μη κρύβεσαι. Μη κρύβεσαι καθόλου. Α, σε καημένα Αντριά. Λίγο το κατεβάζει. Εδώ, νίκη ο άλλος. Σιγά! Βάρα, Άγγελε, βάρα. Το έλεγες ανάλυμα!